Ραφαέλ Βαράν. Στέλνει την μπάλα μπροστά. Ερνάντες. Είμαστε στα μισά του πρώτου μέρους και ακόμα δεν έχει σημειωθεί κάποιο γκολ. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο με την μπάλα. Μωράτα! Καλά που ήταν εκεί ο αμυντικός και καθάρισε τη φάση. Και γίνεται ξανά δικιά τους. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Ντιμπάλα. Ντιμπάλα. Προσπαθεί να δημιουργήσει χώρο στα πλάγια. Βάζει δύναμη ο τερματοφύλακας και στέλνει μακριά την μπάλα. Μάλλον ψάχνει για κάποιον συμπαίκτη του εδώ. Ωραίο σουτ. Γκολ! Φοβερή προσπάθεια για την Juventus. Και τώρα η Juventus περνάει μπροστά στο σκορ. Αυτό μου θύμισε λίγο τα γκολ που βάζαμε στην Αλάνα μικρή. Για να δούμε τι θα γίνει τώρα μετά από αυτό το 1-0. Ποιος άλλος θα έβγαζε τα κάστρα από τη φωτιά. Το έχουμε ξαναδεί αυτό το έργο, με τον ίδιο πρωταγωνιστή. Σεντράριο Ντελ Πιέρο. Θα επιχειρήσει ένα σουτ. Η μπάλα είναι μέσα. Μέσα σε λίγα λεπτά έβαλαν κι άλλο. Απίστευτο. Από τη στιγμή που ξαναπήραν την κατοχή της μπάλας, κινήθηκαν ταχύτατα και πολύ αποφασιστικά. Πραγματικά μια υποδειγματική φάση για το πώς πρέπει να εκδηλώνεται σωστά ένας ευνηδιασμός. Έως τώρα έχουν δεχτεί 2 γκολ, δίχως να μπορούν να απαντήσουν. Τι να πει κανείς τώρα, τους κάνουν ό,τι θέλουν πλέον. Να δούμε μόνο πού θα σταματήσει ο δείκτης του σκορ. Μπέρκαμ. Ωραία πάσα. Πάσα με αξιώσεις. Για να δούμε τι θα κάνει. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Μπέρκαμ. Θα δοκιμάσει το πόδι του. Το τελευταίο σφύριγμα του πρώτου μέρους είναι γεγονός. Πώς κρίνεις το πρώτο ημίχρονο? Νομίζω, Χρήστο, πως τα 2 απανωτά γκολ έριξαν στο καναβάτσο τον αντίπαλο που έδειξε αρκετά τροτά σημεία. Μάλλον θα είναι αμήλικτοι και στη συνέχεια, διευρύνοντας κι άλλο το σκορ. Με το 2-0 απόκτησαν ένα καθαρό προβάδισμα στο σκορ. Μόλις ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο. Μπέρκαμ. Προχωράει μόνος του. Την κλωτσάει. Και απομακρύνει με υπερένταση. Ερνάντες. Γεμίζει προς τα αντίπαλα καρέ. Ντελ Πιέρο. Επιχειρεί μια βαθιά ψιλοκενάει η ευκαιρία. Όχι, δεν μπήκε. Για λίγο δεν κατάφερε να σκοράρει. Θα πρέπει πάντως να το αναγνωρίσουμε την πολύ καλή προσπάθεια που έκανε. Κάνει μια μακρινή ψηλή παλιά. Μπέκαμ. Σηκώνει πολύ ψηλά την μπάλα. Ερνάντες. Ράμσεϊ. Ερνάντες. Θα στείλει την μπάλα στην επίθεση. Βιέιρα. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Και για άλλη μια φορά Ρεσιτάλ άμυνα. Σουτάρει προς το τέρμα. Πολύ σημαντική αυτή η απόκρουση. Μεγάλη απόκρουση αυτή εδώ. Κατάφερε να αποσοβήσει αυτό που σε εμάς έμοιαζε μοιραίο.
Θα σουτάρει. Κλωτσάει με δύναμη την μπάλα. Να το! Πλέον με προβάδισμα 3 γκολ όλα δείχνουν να έχουν τελειώσει. Πλέον είναι στο 3-0 το σκορ. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Δεδομένης της θέσης του δεν νομίζω ότι έκανε την καλύτερη επιλογή. Δεν ήταν μόνος του σε εκείνο το σημείο. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Έξυπνη η πάσα του συμπαίκτη του. Να δούμε αν θα κάνει κάτι καλό εκεί. Την κόβει. Ελεύθερο χτύπημα νομίζω. Προς τα πίσω η μπάλα, θα δοκιμάσουν να χτίσουν την επίθεση από το 0. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Κουαδράδο. Ράμσεϊ. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Ροναλντίνιο. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Ντιμπάλα. Γεμίζει προς τα αντίπαλα καρέ. Γεμίζει όμορφα προς τα αντίπαλα καρέ. Την έκοψε. Θα εκτελεστεί πλάγιο. Λουκακού συνεχίζει μόνος. Η Juventus ελέγχει πολύ σωστά το χώρο του κέντρου. Δεν αφήνει να περάσει κουνούπι. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Μπέρκαμ προσπαθεί να δημιουργήσει χώρο στα πλάγια. Κάνει τη μακρινή παλιά. Ράμσεϊ. Ερνάντες. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Κριστιάνο Ρονάλντο. Ψάχνει τη συρτή πάσα. Έξυπνα πάει για το κέντρο της άμυνας. Ραφαέλ Βαράν. Θα ανοίξει την μπάλα προς τα πλάγια. Ροναλντίνιο. Επιλέγει τη μακρινή παλιά. Θα το καρφώσει. Με καλές προϋποθέσεις από το σουτ. Μέσα. Αυτό δεν πιανόταν ούτε με σφαίρες. Αυτή κι αν είναι ιδανική εκτέλεση. Έστειλε την μπάλα στο γάμα. Είχε φοβερή αίσθηση του χώρου και με ιδανικό timing έκανε τα δύσκολα να φαίνονται εύκολα. Απίθανο γκολ. Και θα έχουμε αλλαγή, ενώ το παιχνίδι έχει διακοπεί. Ξεκινά και πάλι ο αγώνας, με τη διαφορά των τερμάτων να μειώνεται στα 2. Και Σχέ θα καταφέρει να του αποσπάσει την μπάλα, έπειτα από πίεση. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Τζόρνταν Χέντερσον έκανε την παλιά στον κενό χώρο, αλλά δεν ήταν τόσο καλή όσο θα ήθελε ο συμπαίκτης του. Πουγιόλ. Θα προσθεθούν 2 επιπλέον λεπτά. Πουγιόλ. Ο διαιτητής σφυρίζει. Μια εξαιρετική απόδοση εδώ σήμερα και ο προπονητής του θα πρέπει να είναι κάτι περισσότερο από χαρούμενος μετά από μια τέτοια άξια νίκη. Κατάφεραν να πάρουν αυτό που ήθελαν εκτός έδρας χάρη στο καλό αγωνιστικό τους πλάνο, το οποίο και ακολούθησαν πιστά από την αρχή μέχρι το τέλος.
Και αυτό είναι το τέλος της απόψινής μετάδοσης. Με μένα, τον Χρήστο Τυρακόπουλο και τον συμπαρουσιαστή μου, τον Γιώργο Θαναηλάκη. Ελάχιστος χρόνος μας έχει απομείνει. Να σε καλά. Καλή συνέχεια σε όλους.